Καλώς ήρθατε στο καινούργιο μου βιντεάκι. Είμαι ο Έλληνας Δράκος Gamer και σας παρουσιάζω σήμερα ένα ωραίο tutorial από τον Έλληνα Δράκο, το οποίο είναι για το OBS, δηλαδή το Open Broadcaster, όχι software, caster είναι, τέλος πάντων, το οποίο χρησιμοποιείται για live streaming, για πολλά παιχνίδια τα οποία θέλετε εσείς να κάνετε live stream, που πολλοί αναρωτιέστε πώς κάνουν με το OBS live stream, γιατί συνήθως έχουν προβλήματα με αυτό. Η σελίδα απλά γράφετε αυτό εδώ. Πήγα να το γράψω. Το γράψω γιατί πρέπει να το δείτε πόσο δύσκολο είναι. Δύσκολο. Αυτό εδώ. Μπαίνετε στη σελίδα, την επίσημη σελίδα βέβαια, και το κατεβάζετε. Αυτό το κατεβάσετε, το κάνετε install όπου θέλετε, οπουδήποτε στον υπολογιστή σας. Οπουδήποτε όμως, οπουδήποτε. Και θα σας βγάλει αυτό εδώ. Ένα ωραίο στρογγυλό πράγμα, το οποίο αυτό εδώ το κάνετε κλικ, αλλά εκτέλεση ως διαχειριστής ή αλλιώς run as administrator. Γιατί δεν θα δουλεύουν σχεδόν οι εντολές, ή μπορεί να δουλεύουν σε μερικούς, γιατί παλιά γινόταν. Αλλά τώρα πια το εκτελούν όλοι έτσι. Και θα σας ανοίξει αυτό εδώ. Και τώρα πάμε σε settings για να σας εξηγήσω. Εδώ πέρα καταρχήν μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, ελληνικά, οτιδήποτε, ό,τι γλώσσα θέλετε, αλλά εγώ προτείνω αγγλικά ή ελληνικά. Το encoding είναι, μισό λεπτό να το ξαναθυμηθώ, τι είναι το encoding, γιατί εγώ από αγγλικά δεν πάω καλά, είμαι χαζούλης. Encoding είναι η κωδικοποίηση. Χρησιμοποιούμε Google Translate βέβαια. Quality balance, quality balance θα βάλετε 10 για να είναι σωστό το stream και καθαρή εικόνα βέβαια και να βλέπουν. Τα max bit rates και το buffer size είναι αναλόγως από το ίντερνετ σας, το οποίο πηγαίνετε στη σελίδα speedtest.net, κάνετε ένα τεστ για να δείξει, ξέρω εγώ, το ίντερνετ σας τι ταχύτητα έχει. Δεν κοιτάτε το download speed, κοιτάτε το upload speed σας, το δικό σας, εδώ, αυτό εδώ, αυτό. Και μου στέλνουν και μηνύματα στο LOL, δεν με αφήνουν ήσυχη. Ήσυχο, μπερδεύτηκα, ήσυχη, ναι, σίγουρα ήσυχη, ναι. Όπως βλέπετε εδώ πέρα το upload μου λέει τώρα ότι είναι τόσο, ενώ είναι 2,4 κάτι. Πώς μπορούμε να δούμε τα Mbps σε kbps που ζητάει, ξέρω εγώ. Πού πάμε? Λοιπόν, έχω αποθηκευμένη εδώ μια σελίδουλα που λέγεται, θα τη βάλω κάτω στο link, convert kbps to Mbps. Βοηθάει, ξέρω εγώ, για να ξέρετε π.χ. πώς θα βγάλει τα kbps που ζητάει, ας πούμε, το πρόγραμμα. Λοιπόν, 1,94 και δεν θα το βγάζει έτσι, απλά εμένα μου το βγάζει έτσι και σας βγάζει εδώ πέρα, ξέρω εγώ, 1400 αναλόγως, ξέρω εγώ, τα kbps. Ωραία, και αυτό τα χρειάζεστε, είναι βασικά. Δηλαδή από εδώ παίρνετε το upload speed και μπορείτε να το δείτε εδώ για να δείτε, ξέρω εγώ, πώς θα φτιάξετε τις ρυθμίσεις του OBS. Το Open Broadcaster. Πάτε εδώ πέρα, αυτά δεν τα πειράζετε, ούτε MP3, αυτό είναι για τη βελτίωση, ξέρω εγώ, του server, δηλαδή του ίντερνετ σας με τον υπολογιστή, το πώς θα στέλνει. Δηλαδή άμα το βάλετε στο μεγαλύτερο θα στέλνει τρελά, δηλαδή μπορεί να κολλήσει και ο υπολογιστής. Δεν θα κολλήσει ο υπολογιστής, αλλά καλό είναι να είναι στο χαμηλό. Εγώ σας το συνιστώ. 980 έχω βάλει εγώ bitrate, όποιος θέλει μπορεί να το βάλει, αλλά θα συνιστούσα ή 800, περίπου ένα παιδί που μου είχε πει τόσο. Εγώ το βάζω τόσο γιατί είναι, θέλω να μην υπάρχει τόσο πολύ καθυστέρηση στο stream και να ξέρετε ότι το στάνταρ της καθυστέρησης στο stream πάντα είναι 30 δεύτερα ή και λίγο παραπάνω, αναλόγως με τα max bitrate και το buffer size. Broadcast settings, πάτε εδώ πέρα μόνο και μόνο για να διαλέξετε που θέλετε να κάνετε live stream, ξέρω εγώ, έχει σελίδες, YouTube και όλα αυτά.
Το server που θέλετε να διαλέξετε, ένα καλό, προτείνω Ευρώπη, Frankfurt ή Amsterdam, και τον κωδικό που το παίρνετε από το Twitch TV, όπου και έχετε το λογαριασμό σας, έχει κάπου ένα dashboard, δηλαδή στο account σας, και παίρνετε αυτόν τον κωδικό και το βάζετε εδώ πέρα για να μπορεί να δώσει το σήμα, ξέρω εγώ, από το πρόγραμμα στη σελίδα, ώστε να σας δείξει εσάς live. Στο βίντεο είναι η κάρτα γραφικών σας, αν έχετε και άλλες μπορείτε να επιλέξετε, ξέρω εγώ, η ανάλυση στάνταρ, δηλαδή τόσο θα το δείχνει το παράθυρο στο live stream. Αν έχετε monitor, δηλαδή δεύτερη εικόνα, μπορείτε να βάλετε να είναι στη δεύτερη εικόνα, στη δεύτερη οθόνη τέλος πάντων. Το downscale, το resolution downscale είναι άμα το μειώσω π.χ. η εικόνα δεν θα φαίνεται ολόκληρη όσο αυτό, θα φαίνεται λιγότερη, αλλά μπορεί να μην κολλάει. Π.χ. αυτό μπορεί να το πειραματιστείτε εσείς οι ίδιοι. Τα FPS θα βάζετε χαμηλά, αναλόγως τι έχετε υπολογίσει, αν έχετε καλό, το βάζετε στα σχεδόν χαμηλά. Εγώ προτείνω 16 ή 15 ή 18 εκεί. Αυτό μόνο έχω να πω. Παραπάνω βάζετε μόνο, συνήθως όσοι δεν έχουν καλό υπολογιστή το βάζουν 20-25, το normal που θα δείτε και από το YouTube. Και πάμε στο audio. Το audio δεν χρειάζεται πολλά πράγματα να σας εξηγήσω, είναι ήχος, ξέρω εγώ, από τα ηχεία σας, το μικρόφωνο, για να τα εντοπίσει πηγαίνετε και τα φτιάχνετε εδώ. Advanced, θα αντιγράψετε κανονικά ό,τι έχει εδώ πέρα. Εκτός από αυτό, αναλόγως τι υπολογιστή έχετε και το CPU σας, δηλαδή ο επεξεργαστής σας, άμα είναι καλός, μπορεί να το βάλετε και π.χ. medium, slow ή slower. Όταν το βάζετε εδώ, για αυτούς που θέλουν να κάνουν live stream και δεν είναι τέλειος επεξεργαστής, δηλαδή δεν είναι για να κάνει, ξέρω εγώ, τρελά παιχνίδια, δηλαδή να παίζουμε εμείς τα καλύτερα, όχι. Και βάζετε απλά ultra fast, super fast, very fast, very faster. Αυτά τα 4 είναι τα βασικά, δηλαδή ότι για να μπορείτε ίσα ίσα να κάνετε live stream. Τελειώσαμε με αυτά και γενικά με όλες τις εντολές αυτές. Πάμε τώρα στο πώς φτιάχνετε μια σκηνή και το πώς παίζετε και το πώς κάνετε πράγματα στη σκηνή. Πάμε εδώ, γράφουμε tutorial. Μόνο για σας. Το Windows Capture είναι για να πιάνει παράθυρο, με λίγα λόγια αυτό εδώ που θα δείτε τώρα. Πιάνει το παράθυρο και δείχνει, ξέρω εγώ, εδώ πέρα οτιδήποτε. Το Edit Scene σας βοηθάει, ξέρω εγώ, άμα θέλετε να το μεγαλώσετε, το μικρώσετε όπως βλέπετε εδώ. Μια χαρά είναι δηλαδή. Στο Preview, το Preview αυτό το κάνετε για να βλέπετε άμα είναι ok το stream, δηλαδή εδώ κάτω κάνετε Preview και μπορεί να σας βγάλει κάποια warning ή να φτιάξετε κάποια πράγματα, ας πούμε, τα dropped frames, δηλαδή αν χάνει, ξέρω εγώ, το stream, δηλαδή πετάει frames, τα διώχνει. Με λίγα λόγια, εκεί που, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι στα 2 λεπτά, μπορεί να το παρακάμψει και να πάει λίγο πιο μπροστά, ενώ δεν το θέλουμε εμείς αυτό. Σχετικά με το Windows Capture τελειώσαμε. Monitor Capture είναι αυτό εδώ που θα δείτε τώρα. Ναι. Αυτό εδώ. Δείχνει οτιδήποτε, ξέρω εγώ, από πίσω, όπως βλέπετε εδώ. Το κλείνουμε. Image είναι εικόνα, βάζετε μια εικόνα, ξέρω εγώ, μπορείτε να τη μικρύνετε, δεν χρειάζεται να το εξηγήσω. Βάζετε μια εικονούλα, ξέρω εγώ. Σας τη βγάζει μεγάλη, φυσικά το δύσκολο, απλά κάνετε αυτό το πράγμα. Edit scene και τη βάζετε όπου θέλετε. Ακόμη και την κάμερά σας μπορεί να τη βάλετε εδώ μέσα. Λέμε τώρα, όποιος παίζει με κάμερα. Όποιος παίζει με κάμερα τα καταφέρνει. Το image slideshow είναι εκείνο που δείχνει, ξέρω εγώ, πολλές εικόνες που έχετε βάλει εσείς και τις δείχνει ανά δεύτερα όσο τις βάλετε. Το text είναι, γράφετε κάτι, ξέρω εγώ, εδώ. Βάζετε, ξέρω εγώ, ένα χρώμα ό,τι σας αρέσει. Λέμε τώρα. Scroll speed, δηλαδή με πόσο να τρέχει η ταχύτητα του τέτοιου. Και βλέπετε εδώ πέρα, άμα είναι μικρό, ορίστε το μεγαλώνετε. Ή αλλιώς πατάτε Swift και το μικραίνετε έτσι, όπως το κάνω και εγώ. Swift, για να είναι όπως το θέλετε, δηλαδή ένα στυλ έτσι. Όχι έτσι ακριβώς, τέλος πάντων. Φεύγουμε από εδώ. Πάμε και από το text, πάει το text. Video capture device είναι
να πιάσετε, ξέρω εγώ, την κάμερά σας ή οτιδήποτε άλλο έχετε. Δεν ξέρω πολλά για το video games, για το capture. Αλλά εδώ πατάτε USB, ξέρω εγώ, φτιάχνει την κάμερά σας όπου θέλετε, δεν χρειάζεται να το ξαναδείξω. Είναι, άμα θέλετε με το edit scene, τη μικραίνει, τη μεγαλώνετε όπως θέλετε, αναλόγως, τον υπολογιστή και την ανάλυση που έχει. Και τώρα στο πιο βασικό, το game capture. Άμα επειδή θέλετε να κάνετε π.χ. λέμε League of Legends live stream, θα κάνετε αυτό εδώ το πράγμα, δηλαδή αυτό εδώ που βλέπετε, έτσι, εδώ θα δείχνει, αλλά με Windows Capture, δηλαδή αυτό δεν είναι Windows Capture. Όταν είστε μέσα στο game, κάνετε ένα ακόμη καινούριο, ξέρω εγώ, καινούριο scene και μπαίνετε εδώ πέρα και κάνετε, ξέρω εγώ, όταν μπει μέσα στο παιχνίδι το LOL, παράδειγμα έπιασα το LOL τώρα, κάνετε game capture, όχι Windows Capture, game capture, και μπαίνετε και το κάνει μέσα στο παιχνίδι και το βγάζει και φτιάχνετε όπως θέλετε εσείς. Το πώς βάζουμε κάποιο overlay, πόσο δύσκολο είναι, να σας το δείξω και αυτό, γιατί πολλοί ρωτάνε πώς βάζουμε ένα overlay. Κάνετε όχι text, κάνετε εδώ εικόνα, overlay για ένα League of Legends ή οτιδήποτε. Γαμίσου, φύγε από εδώ, έχει ξανά. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω ένα overlay της Championship Riven, ωραία. Όχι, μας το βγάζει μεγάλο, έτσι. Το μικραίνουμε μόνοι μας, όσο πιο μικρό γίνεται. Το βάζουμε, ξέρω εγώ, εκεί που χωράει η εικόνα, ξέρω εγώ, η εικόνα μας. Εδώ πέρα, έτσι. Εδώ, ξέρω εγώ, δεν φαίνεται τώρα. Και όταν είναι π.χ. άμα θέλουμε εμείς για το LOL, π.χ. για το παιχνίδι, το LOL είναι εδώ κάτω, ωραία. Άμα δεν το δείχνει, δηλαδή όταν μπαίνετε game capture, πατάτε εδώ ή το ανεβάζετε move up, ξέρω εγώ, μέχρι πάνω και κατεβάζετε το overlay λίγο πιο κάτω. Δηλαδή είναι σαν να κάνει μια κίνηση, δηλαδή εσωματώνει την κίνηση, αυτό που θέλω να πω, ώστε να φαίνεται το overlay αλλά και το LOL, αλλά να πάει να εφαρμόζεται πάνω στην εικόνα του LOL. Δηλαδή την ώρα που παίζετε εσείς στο παιχνίδι να εμφανίζεται εκεί πέρα. Αυτό το πράγμα είναι. Και τώρα δεν μπορώ να σας κάνω ένα παράδειγμα. Μισό λεπτό, μου στέλνει και μήνυμα. Ναι, κάνω βίντεο. Αυτό, σχετικά με αυτό που ήθελα να σας πω. Δεν είναι δύσκολο προγραμματάκι, αξίζει να το προσπαθήσετε. Με τα max bitrates και τα γενικά πιο πολύ με αυτό εδώ θα παίξετε, γιατί εντάξει αυτό εδώ είναι πολύ βασικό. Την ανάλυση βέβαια και το advance, αυτά τα τρία θα κοιτάξετε πιο πολύ. Και το broadcast που είναι μεσαίο, δηλαδή για να βάλετε για το live stream. Για το game capture π.χ. να σας το δείξω τι ακριβώς κάνετε. Μισό λεπτό. Audience. Εδώ μπορώ να το κάνω γιατί λογικά θα σταματήσει να τραβάει το βίντεο, οπότε με λίγα λόγια, με το που μπείτε στο παιχνίδι κάνετε alt tab, πάτε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, στο παιχνίδι που έχετε κάνει, ξέρω εγώ, και πατάτε game capture και πατάτε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, οτιδήποτε έχει, ξέρω εγώ, εκείνη την ώρα. Οποιοδήποτε παιχνίδι το αναγνωρίζει, ξέρω εγώ, αλλά μερικά υποσημείωση, μερικά δεν τα εντοπίζει, γιατί είτε μπορεί να θέλουν Windows Capture, το οποίο το κάνετε εσείς για να λειτουργήσει και να μπορείτε να το δείξετε. Αλλιώς κάνετε Game Capture. Αλλιώς αν δεν γίνεται με το OBS και με τα δύο πράγματα δεν γίνεται το παιχνίδι. Να γίνει σε Windows Capture και Game Capture. Και εκτός από αυτό, όλα τα παιχνίδια θα πρέπει να τα έχετε borderless. Δηλαδή να είναι σαν, όχι screen, window screen, να είναι borderless, δηλαδή να είναι σαν παράθυρο για να μπορεί να το εντοπίσει στο OBS, μόνο το πρόγραμμα, τίποτα άλλο. Αυτά είναι τα βασικά που χρειάζεστε για το OBS. Όποιος θέλει, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι και εκτός από αυτό να μπείτε στο live stream, να μπαίνετε στα live stream μου, το έχω στο YouTube. Όποιος θέλει αφήνει ένα like, ένα subscribe και να κάνει και comment, βέβαια, αν το βοήθησε
αυτό το πράγμα. Τα links θα μπουν από κάτω βέβαια για κάποια πράγματα. Αυτά έχω να πω και άμα θέλετε περισσότερα tutorials μπορείτε να μου γράψετε για τι προγράμματα θέλετε. Αυτά έχω να πω. Γεια σας.